Καλοκαίρι σημαίνει να αποκτάς νέες εμπειρίες. Γι' αυτό φέτος κάνει τη διαφορά. Ταξίδεψε, γνώρισε νέους ανθρώπους, βάλε τα θαλάσσια σπορ στη ζωή σου. Κάνε πράγματα που θα σε κάνουν να ξεχαστείς από τη ρουτίνα του χειμώνα. Σήμερα έχω μαζί μου την Κορίνα Βρούσια για να μας μιλήσει για τις δικές της νέες εμπειρίες. Τι διαφορετικό μας προτείνεις να κάνουμε για φέτος το καλοκαίρι? Το σημαντικό, Βίλη, είναι να ξεκινήσουμε να σκεφτόμαστε λίγο διαφορετικά. Στις διακοπές που πηγαίνουμε, να κοιτάμε τη θαλάσσια σπορ και όχι μόνο θαλάσσια, ακόμη και το να κάνεις ορειβασία σε ένα βουνό εκεί κοντά ή το να περπατήσεις πολύ νωρίς στην παραλία, σίγουρα θα σου προσφέρει μια διαφορετική εμπειρία. Αφού λοιπόν σου αρέσουν οι νέες εμπειρίες, είσαι έτοιμη να δοκιμάσεις wake surf? Φυσικά και είμαι έτοιμη και ως beauty expert θέλω να σου πω ότι δεν πρέπει να βγαίνουμε ποτέ στον ήλιο χωρίς αντιλιακή προστασία. Γι' αυτό και ειδικά για τα πρώτα μπάνια είναι τέλειο το Instant Glow Spray, το οποίο τι είναι ένα αντιλιακό σπρέι, το οποίο χαρίζει τέλειο χρυσαφένιο χρώμα και φυσικά υψηλή προστασία. Έχει καραμελόχρωμα και πέρλες λάμψεις που αντανακλούν το φως και χαρίζουν στην επιδερμίδα υπέροχη χρυσαφένια λάμψη και φυσικά τέλεια προστασία. Ποια νέα εμπειρία ήταν αυτή που σε έκανε να αλλάξεις τρόπο ζωής και τελικά τρόπο σκέψης? Ένα ταξίδι που έκανα πριν από λίγους μήνες στη Νότια Αφρική και συγκεκριμένα στο Cape Town ήταν αυτό το οποίο πραγματικά μου άλλαξε τον τρόπο σκέψης και τον τρόπο που θα ζω πια από εδώ και πέρα. Γιατί έκανα πράγματα τα οποία με έφεραν αντιμέτωπη με φοβίες μου, όπως είναι το ύψος και πήδηξα από κάποιο βουνό. Κάναμε φοβερή ορειβασία, έκανα πράγματα τα οποία πραγματικά θα μου μείνουν αξέχαστα και εκεί συνειδητοποίησα τελικά ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να έχουμε εμπειρίες. Όταν μου ζήτησαν από το Beach Queen να έρθω στο Cape Town μαζί με άλλες 4 κορυφαίες vloggers, νομίζω ότι κάποιος μου κάνει πλάκα και το ταξίδι ξεκίνησε χωρίς καν να το σκεφτώ. Μία από τις εμπειρίες που μου άρεσαν πάρα πολύ, που δεν ήταν αυτές που εκτείναξαν την αδρεναλίνη μου στα ύψη, ήταν το wine tasting που κάναμε μαζί με τα παιδιά σε ένα φανταστικό μέρος για το φαγητό. Ήταν ό,τι πιο χαλαρωτικό, αλλά ταυτόχρονα ήταν μια εμπειρία που με έκανε να μάθω λίγο περισσότερα πράγματα για το μέρος στο οποίο βρίσκομαι. Η εμπειρία με το σερφ ήταν κάτι, βασικά ήμασταν στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου γιατί το πρωί είχαμε ανέβει σκαρφαλώσει ένα βουνό με απίστευτα κακές συνθήκες, αλλά τα καταφέραμε. Οπότε όταν ήταν να κάνουμε, ήρθε η ώρα του σερφ, το είχαμε κανονίσει, κανένας μας δεν ήθελε να το κάνει και όταν κάποιος είπε το πρώτο ναι, ακολουθήσαμε όλοι και βρεθήκαμε λοιπόν στον Ατλαντικό με χαμηλή θερμοκρασία αλλά απίστευτο κέφι και κάναμε κάτι το οποίο ήταν κάτι περισσότερο από απίστευτο. Ήταν ό,τι καλύτερο έχω κάνει τα τελευταία 5 χρόνια στη ζωή μου. Πιστεύω αυτό, ότι ο σκοπός αυτή τη ζωή είναι να ταξιδεύεις, να γνωρίσεις καινούριους ανθρώπους και να μην λες όχι σε οποιαδήποτε καινούρια εμπειρία. Μπορείς να την κάνεις και μετά να πεις όχι, αλλά πρέπει να την κάνεις.